Ντουμπρόβνικ, μια μικρή κουραζέρα γύρω από το Μαργαριτάρι, πραγματικά της Αδριατικής. Ο καιρός πραγματικά είναι θαυμάσιος για τη σημερινή μέρα, διότι έτσι μας ομόρφινε όλη αυτή την διαδρομή. Με το σκάφος αυτό, με τη μικρή κουραζέρα που κάνουμε, μπαίνουμε στο παλιό λιμάνι, όπου για πάνω από 400 χρόνια το Ντουμπρόβνικ ήλχε μεγάλο μέρος της μεσογειακής ναυτιλίας. Τώρα το καινούριο λιμάνι βρίσκεται όλο ευθεία από την πίσω πλευρά, όπου κάθε μέρα πάνω από 3 κρουαζιερόπλοια μπαίνουν στο λιμάνι και απλώνονται στην παλιά πόλη. Το νησάκι που είναι μπροστά μας είναι το νησάκι των Λόκρων, έτσι λέγεται, Λόκρου. Και στο βάθος υπάρχουν πολλά νησάκια, είναι όλο το μήκος της Δαλματίας που ξεκινάει από το Ολτσίν, φτάνει στην Πούτοβα, στο Ντουμπρόβνικ, για να φτάσει μέχρι το Σπλίτ, τη Ριγέκα και βέβαια την Οπάτια, την Ίστρια, την Πούλα, Τεριέστη μέχρι τη Βενετία, το κομμάτι των πραγματικών αυτών. Εδώ ήταν παλιά όπως έμπαιναν τα πλοία. Αυτό που βλέπουμε μπροστά μας ήταν παλιά όταν οι ναυτικοί έμπαιναν, είναι η γκαραντίνα που έμεναν 40 μέρες. Γιατί από ό,τι γνωρίζουμε οι ασθένειες από χώρα σε χώρα ή από πόλη σε πόλη μεταφέρονταν διαμέσου των ναυτικών, και κάποια στιγμή στον Μεσαίων αυτό το κατάλαβαν, και έτσι λοιπόν οι ναυτικοί όταν έφταναν τους κλείναν εδώ μέσα, δηλαδή το λιμοκαθαρτήριο, το οποίο αντίστοιχο έγινε και στην Αίγινα εποχής Καποδίστρια, σήμερα βέβαια είναι πολιτιστικό κέντρο. Έμειναν 40 μέρες, γι' αυτό είναι από το 40 και εξού και καραντίνα. Βέβαια σήμερα λοιπόν αυτό το παλιό λιμάνι είναι για σκάφη, μικρά σκάφη. Όλη η παλιά πόλη, εδώ βλέπουμε ένα από τα καμπαναριά, έχει το μήκος του πεζοδρόμου, είναι περίπου 300 μέτρα. Στο μεγάλο σεισμό του 17ου αιώνα ισοπεδώθηκε στην κυριολεξία, οπότε οτιδήποτε βλέπουμε μέσα στην παλιά πόλη έχει να κάνει με κτίσματα που είναι μετά τον 17ο αιώνα. Κατά την περίοδο εκείνη που υπήρχε ένα είδος δημοκρατίας, ή μάλλον πραγματικής δημοκρατίας, μέσα υπήρχαν οι εκλέκτορες και βγάζανε κάθε μήνα τον κυβερνήτη, ο οποίος ο κυβερνήτης απαγορεύονταν να έχει την οικογένειά του μέσα στο κυβερνείο, και ήταν αυτός που κρατούσε τα κλειδιά της πόλης. Οι πύλες υπήρχαν 2, μία βόρεια και μία νότια, και το πρωί έδινε το κλειδί στους βρούς και άνοιγαν τις πύλες, και το βράδυ κλείναν οι πύλες και κρατούσε αυτός τα κλειδιά. Εδώ μπαίνουμε σιγά σιγά στο λιμάνι. Σήμερα είναι open μπάρκες και σκάφη ναυσιλίες. Αυτό είναι το καινούριο του Ντουμπρόβνικ, μέρος της παλιάς πόλης, μαζί με τον καθεδρικό ναό της Παρθένου Μαρίας. Είναι μπροστά μας, βλέπουμε τον Τρούλο. Χιλιάδες επισκέπτες φτάνουν να επισκεφθούν το Μαργαριτάρι της Αδριατικής, το Ντουμπρόβνικ. Και έτσι λοιπόν μοιράστηκα μαζί σας αυτές τις όμορφες στιγμές και έχετε μια εικόνα από το Ντουμπρόβνικ μπαίνοντας στο παλιό λιμάνι. Καλά, στάω και να πάω την τσάντα μου.
Γε μου. Όλα δεν είναι για το λαό. Ο λαός δούλεψε για να τα φτιάξει αυτά, αλλά τώρα δεν μπορεί να τα απολαύσει. Να πάρω λίγο την τσάντα. Δυστυχώς. Χαρτιά έχει. Το κεφάλαιο αυτά έχει. Ευχαριστώ. Παιδιά, σας άρεσε? Από εδώ την πήρε. Κατεβαίνουμε σιγά σιγά. Πέτρο, έχουμε ένα θέμα. Οι δύο κυρίες που είναι πίσω έχουν πρόβλημα σοβαρό. Το είπα για να επιζαλίζονται. Οι άλλοι μπροστά έχουν βάλει τα παιδιά, αλλά είμαστε 45 άτομα, δεν είμαστε 25. Ωραία. Πρέπει να γίνει οπωσδήποτε η αλλαγή. Οι υπόλοιποι 18 δεν έχουμε πρόβλημα. Αλλά οι δύο δεν έχουμε βάλει με τα παιδιά. Πρέπει οι δύο κυρίες, δεν το έχουμε βάλει με τα παιδιά. Όχι, όχι. Εσείς είσαστε 25 και είσαστε όλοι μπροστά. Εμείς είμαστε 20 πίσω και δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Είναι δύο κυρίες. Όχι, πήγατε μπροστά γιατί είναι η θέση. Ναι. Δύο κυρίες όμως από αυτές έχουν σοβαρό πρόβλημα. Πρέπει να κάνουμε μία. Δεν λέω μόνο για τα παιδιά, πάει κάποιο άλλο. Υπάρχει άλλη από δεξιά να πει. Υπάρχει μια κυρία που κάθεται μόνο από τα δεξιά. Να φύγει λίγο να πάνε οι δύο κυρίες που είναι πρόβλημα. Κυτρίνησε η γυναίκα μέσα στο λεωφορείο. Δεν το λέμε για μας. Το λέμε για τις δύο που είναι πρόβλημα. Να σας πω κάτι. Έχουν από τη μέρα που μπήκα που τα έχουν βάλει με τα παιδιά. Δεν έχει βάλει κανένα με τα παιδιά. Είναι δυνατόν να βάλουμε τα παιδιά. Τα παιδιά θα παραμείνουν όσο έχουν. Οι ενήλικες να πάνε. Άμα κάθεται μόνη της να πάει. Τα παιδιά να παραμείνουν όσο έχουν. Να αλλάξει. Σε ένα γκρουπ που ταξιδεύει, παιδιά, οι θέσεις πρέπει να εναλλάσσονται. Εγώ τόσο που ταξιδεύω στο γκρουπ, οι θέσεις μου ήταν καθορισμένες. Ποτέ δεν διαμαρτύρηκα. Αν ήμουν μπροστά, αν ήμουν πίσω. Κανονικά όμως, όχι, αυτό που λέει. Στα μεγάλα ταξίδια οι θέσεις εναλλάσσονται, παιδιά, σε όλα τα γραφεία του κόσμου. Παντού. Εγώ έχω πάει παντού, σε πολλές περιοχές. Τέλος πάντων, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα να αλλάξουμε θέση. Το πρόβλημα είναι για τις δύο κυρίες. Δεν έχουμε πρόβλημα. Είμαστε μια χαρά. Εμείς είμαστε μια χαρά, δεν θέλουμε να αλλάξουμε. Άμα δεν είναι κανένας κάποιος για τα παιδιά, άμα τα παιδιά δεν ζαλίζονται, ας πάσουν μπροστά. Ας πάνε, ας πούμε δύο κυρίες είναι μόνο. Επιτέθηκαν δύο κυρίες. Δεν ξέρω, δεν τα πούσαν τα παιδιά. Δεν πούς το Γιώργο. Το πούς το Γιώργο, λέει ο Γιώργος ότι... Πες το εσύ, όποιοι ζαλίζονται σε έρθουν να αλλάξουν. Μα το είπα και στο μικρόφωνο πριν. Ξαναπέστε το πάλι. Να μην έχουμε χρόνο. Δεν μας πειράζει εγώ. Όχι, μα συμφωνώ, εγώ κρατούμε στην πεντάδα, εγώ πίσω κάνω μια χαρά. Η Ιγουμενίτσα είναι το σπίτι μου, μόνιμα. Πιο πολύ είμαι στην Ιγουμενίτσα και μετά στην Αθήνα. Τώρα τον Μάιο θα είμαι στην Αθήνα. Το έχετε χειμώνα καλοκαίρι, σεζόν? Ιούλιο-Αύγουστο είμαι η Ιγουμενίτσα πάντα. Και Σεπτέμβρη μέχρι τις... και κάνω κάποια ταξίδια, επιλέγω ποια θα κάνω. Άρα είστε Ιγουμενιτσότης. Ναι, και τι σε Εμένα η μαμά μου είναι, η μαμά μου η καταγωγή της είναι από τις Φιλιάδες, από τους Άγιους Πάντες. Εκεί ήταν οι παππούδες μου, Ζούμα. Ζούμα. Ναι, από... Το επώνυμο της πρωτείας. Ναι, γι' αυτό λέω. Ναι. Και με τον πόλεμο... Τα χωριά της Μουργάνας. Ναι, από Πλάτανος, Αγίων Πάντων. Από εκείνο το χωριό. Ας το καλό. Ναι. Έλαβε. Και εσύ που μένεις τώρα. Όχι, με τον πόλεμο, με τον πόλεμο η μαμά, ο παππούς μου, η γιαγιά μου, η θεία μου, όλοι γεννήθηκαν στο χωριό. Στα Αγία Μαρίνα είναι η εκκλησία. Μετά, με τον πόλεμο το 40, ο παππούς ήρθανε και μείνανε προς τα Αγίους Άρτας. Και η μαμά μου γεννήθηκε εκεί. Ναι, αλλά έχω ορίδι, μισή είμαι από εκεί δηλαδή. Ο μπαμπάς μου είναι από Άρτα. Αλλά εγώ τελείωσα, έμεινα Χαλκιάδες, έμεινα και λίγα χρόνια στα Γιάννενα, σπούδασα στην Πάτρα και από το 95 είμαι Γιάννενα. Μένουμε Γιάννενα. Αλλά στην Ιγουμενίτσα έχω τα παιδιά που δουλεύουν στο επιμελητήριο, τον Πέτρο του Ζουμπούλη. Και στον Πέτρο το φίλο μου. Ναι, είμαστε πολύ καλοί φίλοι.
Τον πάρουμε τηλέφωνο. Πολύ καλά παιδιά. Τον Πέτρο. Έχω έρθει πολλές φορές με τον Πάσχο που... Τον Ελιακό. Ναι. Πες λοιπόν στον Πέτρο, έχω μαζί σου ένα πολύ καλό φίλο, τον άλλο τον Πέτρο που ταξιδεύει. Αυτό μόνο πες του. Τη στείλω με, τον πάρω τηλέφωνο. Πώς είναι το μικρό σου? Λένα. Λένα. Κοίταξε, έχουμε... Είναι φίλοι με τον Πέτρο του Ζουμπούλη. Φίλους ρε πω. Και είμαστε και πατριώτες. Είμαι εσύ από την Ιγουμενίτσα. Πέτρος είναι πολύ καλό παιδί. Ναι. Μιλάμε για πολύ καλό παιδί. Πολύ καλό. Όλο το επιμελητήριο. Ναι. Ναι, πότε είχα τα... Είμαστε ελεύθεροι παιδιά. Λοιπόν, τι πάμε, φαγητό, παγωτό, τι πάμε. Μπαίνετε μέσα. Είμαστε ελεύθεροι. Περπατήστε λίγο, δείτε την πόλη. Θα σας βρω εγώ μέσα. Θα σας βρω μέσα, περπατήστε την πόλη. Δες λίγο την πόλη και μετά θα σας βρω μέσα εγώ. Δεν είναι το κέντρο. Θέλω να πάμε σε εκείνο και ψηλά μέσα, σε εκείνο το ψαλάκι, στην Ιταλία. Okay. When you were counting, I just said they count again. Feel free to text. Yes, I got the photo, so I will prepare it before. Yeah, okay. Tell me before, we'll prepare everything. Thank you very much. Thank you so Have much. a good season for everyone or Pascha Where are you or from? working. From Greece? From Greece. Which city? From Igoumenitsa. It's just opposite of Corfu. Opposite of Corfu. So just in between I work with Corfu or Ioannina or with Athens. Do you come often in Dubrovnik? This is the second time. The last time was 3 weeks before. Oh, but nice. That's often. That's good. Yeah. I hope we cooperate again. Thank you. Thank you. Thank you. That way, and you would go that way, and it wouldn't take like 2 days.